Η δεύτερη ημερήσια της 6ης Αγέλης Φιλαρμονικής Αμπελοκήπου. Εν όραμά σας, το χαρακτηριστικό του έκτου συστήματος. Μας κόβεις το δείπνο. Ο Αποστόλης. Γεια σου Αποστόλη. Γεια σου Μαρία. Γεια σου Δέσποινα. Γεια σου Μιχάλη. Κοινώσος Junior, μπουρ, τα γνωστά, ναι. Έχω Προφέτα, μπράβο. Αυτή είναι η Μαριέτα. Γεια σου Μαριέτα. Αυτός είναι ο φίλος μου ο Θάνος που πεινάει πάρα πολύ. Γεια σου Θάνο. Ο χορός ήταν χάλια. Αυτός είναι ο Λάζαρος. Γεια σου Λάζαρε. Ο Αλέξανδρος. Η Χρύσα. Γεια σας Δεσποινής Χρύσα. Η Μαρία. Γεια σας κυρία Μαρία. Γεια σας κυρία Σωτηρία. Η Λένα. Γεια σου Λένα. Η Φωτεινή. Γεια. Μάρια, πάρε ανάσες κιόλας έτσι παιδί μου, σιγά σιγά. Γεια. Ξανακάντα, δεν το είδα. Και αυτός είναι ο φίλος μου ο Γιάννης. Γιαννάκη, πασάκα μου, σιγά σιγά, έτσι δεν μας κυνηγάει κανείς. Νυχτερίδα, η οποία είναι σε μια κατάσταση. Και στο βάθος αχνοφαίνεται ο Κόνδωρας. Γεια σου Κόνδωρα. Καλή σας όρεξη παιδιά.